Βλέπετε εδώ θέλω να κοιμηθώ, αλλά πρέπει να φύγουν όλα αυτά. Ωραία, κάτι τέτοιο νομίζω πήρατε μια εικόνα τι θα συμβεί. Τώρα δείτε και από εδώ. Και εμείς θα κοιμηθούμε εκεί μέσα. Ρε δείτε εδώ. Τώρα προσπαθώ να ισχυώσω εδώ το πάτωμα ώστε να μην κοιμάμαι ζαβά. Ωραία, παίρνει ωραία άνοψη το καταφύγιο. Είδατε από μέσα. Μια χαρά ζεστού λίγο. Εντάξει καλά πόδα. Ρε, κάτι έρχεται.